Προπονητής Σχολείου Περιφέρειας Πειραιά. Ο κύριος Κούβερ δεν είναι εδώ. Θα προσέλθει ο κύριος Καπάνης Νικόλαος, συγγραφέας σκακιστικών βιβλίων. Ποιος είναι και χωρικός των βιβλίων που δίνουμε τώρα στα παιδιά. Ευχαριστούμε κύριε Καπάνη. Λοιπόν, πρώτος χωρίς έλο, Κάδεγας Βασίλειος, δεύτερο γυμνάσιο Κορυδαλού. Τρίτος, Χατζιωαννίδης Θεόδωρος από το δεύτερο γυμνάσιο Καλύπολης. Δεύτερη, Στελάκη Αλεξάνδρα από το δεύτερο γυμνάσιο Πειραιά. Και με 5,5 στα 6, πρώτη και στη γενική κατάταξη και στα κορίτσια, πραγματευτάκια Ασπασία από το μουσικό γυμνάσιο Πειραιά. Ένα σύντομο χειρισμό από τον κύριο Καπάνη. Απλά ήθελα να πω ότι οι ραψοδίες είναι προσφορά του Δήμου Πύλου, γιατί η ραψοδία Γάμα είναι η ραψοδία του Νέστορα. Πολύ όμορφα. Ευχαριστούμε τα παιδιά από τη Γάμα Γυμνασίου και προχωράμε στην τελευταία, αλλά όχι έσκαπτη, απονομή για τα Λύκεια. Παρακαλώ να προσέλθουν Κερετάκης Ιωάννης, Μανολοπούλου Βασιλική, Μαρούδας Κατσαρός Παναγιώτης Άγγελος.